Είμαι η Άννα από το Discover Pella και σήμερα θα σας πάρουμε μαζί μας σε ένα οδηπορικό στην έφορη γη της Αλμοπίας. Στην Ξυφιανή Πέλλας. Ίσως πολλοί από εσάς προσπερνάτε αυτό το χωριό πηγαίνοντας προς Λυτρά Πέλλας, αλλά σήμερα θα σας δείξουμε τους λόγους για τους οποίους πρέπει οπωσδήποτε να πατήσετε φρένο. Σε αυτό το βίντεο θα ανακαλύψουμε μαζί ένα ναό κόσμημα του 19ου αιώνα, θα δροσιστούμε σε μια βρύση που κουβαλάει την ιστορία ενός ολόκληρου πολέμου και θα μιλήσουμε με τους ανθρώπους που κρατούν την παράδοση ζωντανή, τα μέλη του Μορφωτικού Συλλόγου. Και προσοχή, γιατί σας έχουμε μια πολύ μεγάλη έκπληξη. Σε συνεργασία με τον Ξενώνα Rooster Retreat προσφέρουμε σε ένα τυχερό 2 διανυκτερεύσεις. Μείνετε λοιπόν μαζί μας μέχρι το τέλος του βίντεο για να μάθετε πώς θα πάρετε μέρος στο μεγάλο διαγωνισμό. Πάμε να γνωρίσουμε την Ξυφιανή από μέσα. Βρισκόμαστε στο κέντρο του χωριού με το Θοδωρή Σαμαρά, μέλος του Πολιτιστικού Συλλόγου και αντιδήμαρχο του Δήμου Αλμοπίας. Θα ήθελα να σε ρωτήσω για τη ζωή των ανθρώπων εδώ σε αυτό το χωριό και να μας δώσεις μερικές πληροφορίες για την Ξυφιανή. Η Ξυφιανή είναι ένα χωριό 700 κατοίκων. Οι περισσότεροι εδώ πέρα ασχολούνται με την αγροτιά, είναι αγρότες. Μία από τις ασχολίες επίσης είναι και ο εθελοντισμός. Η Ξυφιανή, αν δεν κάνω λάθος, είναι το μόνο χωριό του Δήμου Αλμοπίας που έχει ενεργή εθελοντική ομάδα. Οπότε έχουν γίνει πάρα πολλές δράσεις και σε αυτό προσπαθούμε να βοηθάμε σαν Δήμος. Μία άλλη ήταν η ποδοσφαιρική ομάδα που είχαμε, Πας Ξυφιανής, με μεγάλη ιστορία, με συμμετοχή σε 2 τελικούς κυπέλου, αλλά δυστυχώς πριν 3 χρόνια σταμάτησε να είναι ενεργός. Έχουμε γενικότερα κάποιους που έρχονται να δουν πάνω, όπως τον Άγιο Δημήτριο, τη Σέρβικη Βρύση. Έχουμε δηλαδή επισκέπτες, γενικότερα από τουρισμό και μέσω των λουτρών έρχονται και προς τα δω. Μάθαμε ότι θέλετε να κάνετε κάτι για τον Άγιο Δημήτριο. Ποιος είναι ο στόχος σας? Εμείς, σαν Δημοτική Αρχή, το καταφέρουμε να εντάξουμε σε κάποιο χρηματοδοτικό εργαλείο τον δρόμο προς τον Άγιο Δημήτρη, γιατί είναι χωματόδρομος και θα θέλουμε να τον ασφαλτοστρώσουμε. Είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι πολιτιστικής και θρησκευτικής κληρονομιάς και θέλουμε με αυτόν τον τρόπο να το αναδείξουμε και να προσεγγίσουμε και άλλους επισκέπτες προς την εκκλησία μας πάνω. Αφήνουμε για λίγο το κέντρο του χωριού και ανηφορίζουμε προς το λόφο που δεσπόζει πάνω από την Ξυφιανή. Εδώ, σε ένα σημείο που μοιάζει να προστατεύει ολόκληρο τον κάμπο, βρίσκεται ο ιστορικός ναός του Αγίου Δημητρίου. Βρισκόμαστε μπροστά από τον Άγιο Δημήτριο που χτίστηκε το 1858. Πώς έγινε, πώς μπόρεσαν οι κάτοικοι και χτίσαν ένα τέτοιο οικοδόμημα τόσο ψηλά σε αυτό το λόφο? Ναι, καταρχήν να πάμε λίγο ιστορικά. Ο Άγιος Δημήτριος χτίστηκε αμέσως μετά τον Κρημαϊκό Πόλεμο με το χάτι Χουμαγιούν που έδωσε ο Σουλτάνος το δικαίωμα στους αλόθρησκους υπηκόους του να κτίσουν εκκλησίες. Όμως, για να μην κτιστεί, οι τοπικοί Τούρκοι άρχοντες έβαλαν μια επιπρόσθετη δυσκολία στο χωριό, γιατί τους είπαν θα τη κτίσετε στο βουνό για να τα παρατήσουν. Οι χωριανοί όμως δεν τα παράτησαν, πήρανε 2 μουλάρια, να το πούμε έτσι, τα ξεφορτώναν τα υλικά πίσω εδώ στο βουνό και με αυτά τα 2 μουλαράκια φορτώναν σιγά σιγά τα υλικά, τα κατεβάζαν εδώ και οι κτίστες κτίζανε. Αυτό ο Άγιος Δημήτριος έγινε με έξοδα και με εργασία όλων των κατοίκων, όχι μόνο της Ξυφιανής και όλης της Καρατζόβας, όπως λέει, της Αλμοπίας, και έγινε μέσα σε χρόνο ρεκόρ. Έγινε σε 9 μήνες. Θεμελιώθηκε το Σεπτέμβριο του 1857 και εγκαινιάστηκε τον Απρίλιο του 1858, δηλαδή σε 6-7 μήνες. Ο τύπος του είναι βασιλική τρίκλητη τουρκοκρατίας. Τι σημαίνει τουρκοκρατίας? Τουρκοκρατία σημαίνει ότι
δεν έπρεπε να δείχνει ότι είναι ναός. Έπρεπε έξω δηλαδή να φαίνεται ότι είναι ένα απλό οίκημα και όχι ναός, γιατί οι Τούρκοι λίγο νευρίαζαν με αυτά. Για τους κατοίκους της Ξιφιανής αλλά και ολόκληρης της Αλμοπίας, ο Άγιος Δημήτριος αποτελεί μια πολύ σημαντική εκκλησία. Τι γιορτάζεται εδώ, ποιες είναι οι πιο σημαντικές στιγμές που αναβιώνουν εδώ σε αυτό το μέρος? Ο Άγιος Δημήτριος από παλιά, λόγω ότι όπως είπαμε πριν έγινε στην τουρκοκρατία και για να γίνει οι Τούρκοι έθεσαν και τις πρόσθετες δυσκολίες, γι' αυτό τους βάλαν να το κάνουν εδώ, επειδή όλη η Αλμοπία τον έκτιζε, όλοι οι κάτοικοι βοήθησαν, έτσι λοιπόν από παραδοσιακά, από πατέρα σε γιο και τα λοιπά, για όλους τους κατοίκους της Αλμοπίας ο Άγιος Δημήτριος είναι κάτι το σημαντικό, όχι απλά ένας ναός όπως όλοι οι άλλοι, γιατί κτίστηκε από όλους, κτίστηκε με δυσκολίες και ο Άγιος Δημήτριος είναι το στολίδι μας, το κόσμημά μας. Εκτίστηκε σε δύσκολες περιόδους που οι χριστιανοί δεν είχαν που να προσευχηθούν, που να εκκλησιαστούν. Μην ξεχνάτε ότι στο χωριό που πήγαμε λίγο πριν, στον Άγιο Πολύκαρπο, εκεί ήταν η θέση του τζαμιού, του τουρκικού τζαμιού, και μετά γκρεμίστηκε και έγινε η Αγία Παρασκευή και μετά έπειτα ο Άγιος Πολύκαρπος. Άρα η εκκλησία μας ήταν αυτή. Και αυτή, επειδή κτίστηκε με δυσκολίες, είναι κάτι παραπάνω από έναν απλό ναό. Είναι το σύμβολό μας. Ένας ναός σχεδόν 170 ετών. Ναι, χρειάζεται πολύ φροντίδα. Είναι δύσκολο να διατηρηθεί σε καλή κατάσταση. Ποιος βοηθάει σε αυτό, ποιοι συμμετέχουν σε αυτό? Καταρχήν ζητήσαμε από το χωριό κάποια βοήθεια, βοήθησε. Κάποιοι χωριανοί που είχαν κάποια χρήματα βοήθησαν, στείλαν δωρεά. Και έτσι έγινε η σκεπή του. Η σκεπή του Αγίου Δημητρίου είχε μεγάλο πρόβλημα, έτρεχε, έσταζε. Ήταν το μεγαλύτερο πρόβλημα του Αγίου Δημητρίου, κόντευε να πέσει. Οπότε όταν έγινε η σκεπή, σχεδόν λύθηκε το 90% του προβλήματος, δηλαδή στεγανοποιήθηκε ο ναός. Υπάρχουν κάποια θεματάκια, κάποια πράγματα που πρέπει να γίνουν, αλλά αυτά θέλουν και λεφτά και κάποιες άλλες κινήσεις ίσως να γίνουν για να γίνει ο ναός. Όπως είδατε, η Ξιφιανή κρύβει ιστορίες που δεν θα βρει σε κανένα τουριστικό οδηγό. Εάν θέλετε να συνεχίσουμε μαζί αυτό το οδηπορικό στην Πέλα και να ανακαλύψουμε νέα διαμάντια, κάντε like σε αυτό το βίντεο και εγγραφή στο κανάλι μας. Πάμε τώρα να δούμε τι κρύβεται πίσω από τη Σερβική Βρύση. Βρισκόμαστε σε ένα σημείο που ο χρόνος μοιάζει να έχει σταματήσει. Αυτή είναι η Σερβική Βρύση. Σήμερα η πέτρα είναι στεγνή και η φύση διεκδικεί ξανά το χώρο της. Όμως, πριν από περίπου έναν αιώνα, εδώ υπήρχε ζωή και έντονη δραστηριότητα. Βρισκόμαστε εδώ μπροστά στη Σερβική Βρύση. Θα ήθελα να μου πεις ποια ήταν η χρησιμότητα αυτής της βρύσης για τα στρατεύματα. Λοιπόν, αυτή η βρύση, όπως λέει και η χρονολογία που έχει, έγινε το 1917. Η χρησιμότητά της ήταν κυρίως για την υδροδότηση του Σερβικού στρατού, γιατί αν το πάμε και λίγο ιστορικά, όπως ξέρουμε το 1915 η Σερβία παραδόθηκε με τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο στην Βουλγαρία και στην Αυστρο-Ουγγαρία, οπότε τα σερβικά στρατεύματα ήρθαν και εγκαταστάθηκαν εδώ για να πολεμήσουν προς βορρά, να ελευθερώσουν τη Σερβία. Η δε σερβική κυβέρνηση ήταν στο Παπάφι, στη Θεσσαλονίκη. Και έτσι ο σερβικός στρατός έκτισε αυτήν τη βρύση, η οποία ήταν αρτεσιανό πηγάδι, πήγαζε δηλαδή, για τις ανάγκες υδροδοσίας του σερβικού στρατού. Εδώ ήταν η πρώτη σερβική στρατιά με έδρα την Άψαλο, το διπλανό χωριό, και με μέτωπο φυσικά το όρος Βόρας. Αυτή έγινε για αυτό το λόγο, για την υδροδοσία του σερβικού στρατού. Γιατί είναι σημαντικό να θυμάται κανείς τη Σερβική Βρύση. Ναι, είναι ένα σημείο που έχει δώσει καταρχήν το όνομά του σε όλη αυτή την περιοχή των χωραφιών. Σέρβικη Βρύση λέμε. Είναι ένα σημείο μνημείο πολέμου
να μην ζήσουμε τέτοιες εποχές και είναι ένα σημείο το οποίο με βάση αυτό και ο ελληνικός στρατός πήγε προς βορρά και ελευθέρωνε και την Μακεδονία. Και έτσι είναι ένα σημαντικό σημείο για τη Ξιφιανή, τοπικό σημαντικό μνημείο, το οποίο θα μείνει ανά τους αιώνες, αν το συντηρήσουμε σωστά, για να είναι ένα σύμβολο της ειρήνης ή του πολέμου, αν θέλετε. Σε ευχαριστούμε πολύ. Είμαστε σε μια υπέροχη εκκλησία στον Άγιο Πολύκαρπο, μέσα στην Ξιφιανή. Θέλεις να μας πεις μερικά πράγματα για τον ναό? Βεβαίως. Ο Άγιος Πολύκαρπος ξεκίνησε το 1968, θεμελιώθηκε από τον Μητροπολίτη Φλωρίνης, γιατί η επαρχία μας υπάγονταν στη Μητρόπολη Φλωρίνης, και εγκαινιάστηκε το 1982 από τον Άγιο Καλίνικο, πρώην Μητροπολίτη Εδέσης, Πέλης και Αλμοπίας. Είναι ένας ναός ρυθμού σταυροειδής μητρούλο, είναι ένας από τα 3 σχέδια τα βυζαντινά, χωρίς κολόνες. Είναι ένας ναός ο οποίος έγινε με προσωπική εργασία όλων των κατοίκων, γι' αυτό και κράτησε και πολλά χρόνια. Και όπως βλέπετε ακόμα δεν έχει αγιογραφηθεί, αλλά είναι μία από τις υπέροχες εκκλησίες της περιοχής μας. Μία εκκλησία η οποία είναι από τις πάρα πολύ καλές εκκλησίες. Η ιστορία γράφεται στα βιβλία, αλλά η παράδοση ζει μέσα από τις πράξεις. Συναντήσαμε τα μέλη του Πολιτιστικού Συλλόγου της Ξιφιανής. Βρισκόμαστε μπροστά στον Μορφωτικό Σύλλογο Ξιφιανής, στον Άγιο Δημήτριο. Θα ήθελα να μας πεις ποιος είναι ο ρόλος του Πολιτιστικού Συλλόγου και ποιες είναι οι δράσεις του. Ναι, ο Πολιτιστικός Σύλλογος ιδρύθηκε όπως οι περισσότεροι σύλλογοι το 1982. Οι δράσεις του είναι κυρίως η εκδήλωσή μας το καλοκαίρι. Μετά κάνουμε την παραμονή των Χριστουγέννων, την Κόλλητα Μπάμπου, που είναι ένα έθιμο σχεδόν πανελλαδικό στην Βόρεια Ελλάδα. Και κάνουμε επίσης και τις γιορτές του Αγίου Δημητρίου, φιλανθρωπικό χαρακτήρα. Σκοπεύουμε να κάνουμε και μία τράπεζα αίματος για βοήθεια στην τοπική κοινωνία και στους έχοντες ανάγκη. Και γενικώς ο Σύλλογος προσπαθεί και εξελίσσεται συνεχώς με δράσεις. Δεντροφύτευση είχαμε κάνει. Ο Σύλλογος έχει πολλά μέλη. Ενεργά μέλη είναι γύρω στα 50. Τα παιδιά του χωριού σας, τα νέα παιδιά, η νέα γενιά, ασχολείται με τον πολιτισμό και με το Σύλλογο εδώ πέρα στο χωριό σας? Αυτό είναι λίγο το πιο δύσκολο μέρος, είναι να τους πείσουμε για να έρχονται να είναι πιο ενεργοί, για να μπορούμε και την παράδοση να τιμούμε και να τηρούμε, αλλά και να εξελιχθούμε και να κάνουμε καλύτερα πράγματα στην σύγχρονη εποχή, τώρα που θέλουμε, όπως είπαμε, την αιμοδοσία και όλα τα υπόλοιπα, θέλουμε να κάνουμε κάτι παραπάνω. Θέλουμε μέλη, πρέπει να υπάρχουν μέλη, τα μέλη είναι δύναμη. Τι σημαίνει για σας το να είστε θεματοφύλακες αυτής της κληρονομιάς σε ένα τόσο μικρό χωριό του Δήμου Αλμοπίας? Πρώτα απ' όλα, το να είσαι θεματοφύλακας της παράδοσης γενικά βοηθάει στο να ανακαλύψεις το παρελθόν σου, τις ρίζες σου, ποιος είσαι, και αν γνωρίζεις και την ιστορία, από πού κατάγεσαι, γιατί πολλές παρεξηγήσεις γίνονται και με τους προσβοράν γείτονες, πολλές παρεξηγήσεις μπορούν να γίνουν και από πλευράς ιστορία. Οπότε, τηρώντας την παράδοση και μεταλαμπαδεύοντάς την στους νεότερους, μεταλαμπαδεύεις και ένα κομμάτι της ιστορίας, της δικής σου, της τοπικής ιστορίας, για να ξέρεις ποιος είσαι. Η Ξιφιανή εξελίσσεται. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο Rooster Retreat, ένα ξενώνα που η παράδοση συναντά το μοντέρνο. Το Rooster Retreat λοιπόν είναι ένας χώρος χαλάρωσης και ηρεμίας, όπως το λέει και το όνομά του, ένα σημείο που μπορείς να ξυπνήσεις με τους ήχους της φύσης, έχοντας όλες τις ανέσεις που αναζητά ο σύγχρονος ταξιδιώτης.
που παραπέμπει πίσω στις ρίζες. Ποια ήταν η κεντρική ιδέα της δημιουργίας αυτού του ωραίου ξενώνα? Καταρχάς αγαπάμε χωριό. Και κατά δεύτερον, επειδή αγαπάμε και τα ταξίδια και έχουμε και 3 παιδάκια, μια ζωή που βαλούσαμε πάρα πολλά πράγματα, έτσι ώστε να μην ενοχλούμε, να απασχολούμε τα παιδιά όσο πιο ήσυχα μπορούμε. Και αυτή ήταν η κεντρική ιδέα. Γι' αυτό και κάναμε ένα χώρο που ο κόσμος, ο επισκέπτης, θα νιώθει σαν το σπίτι του. Τι προσφέρει το Rooster Retreat σε κάποιον που θέλει να ξεφύγει από την πόλη, από την ένταση της ζωής στην πόλη? Εδώ δεν έχω να απαντήσω κάτι. Νομίζω η εικόνα μιλάει από μόνη της. Πραγματικά αποφορτίζεσαι, χαλαρώνεις, νιώθεις την ασφάλεια του χωριού και αφήνεις και τα παιδιά σου ελεύθερα. Ναι, έχω δει στην αυλή έχεις τοποθετημένα πάρα πολύ ωραία παιχνίδια, άρα τα παιδιά θα είναι απασχολημένα 100% σε αυτό τον υπέροχο ξενώνα. Βλέπουμε όλο και περισσότερους ανθρώπους να αναζητούν τέτοιους ποιοτικούς χώρους στην Πέλα. Πώς βλέπετε την τουριστική ανάπτυξη του χωριού μέσα από τέτοιες πρωτοβουλίες? Χαιρόμαστε πάρα πολύ, προσφέροντας κάτι ποιοτικό, ο κόσμος ανταποκρίνεται, ειδικά οι νέοι, και έτσι βοηθάνε και στην ανάπτυξη του χωριού μας και στον τόπο μας. Και τώρα ήρθε η ώρα για το μεγάλο μας διαγωνισμό. Μπορείτε να κερδίσετε ένα διήμερο στο Rooster Retreat. Μπείτε στις σελίδες μας, στο Facebook και στο Instagram, διαβάστε τους όρους συμμετοχής και λάβετε μέρος. Εσύ μπορεί να είσαι ο τυχερός. Η Ξιφιανή μας επιφύλασε πολλές εκπλήξεις. Από την ηρεμία του λόφου του Αγίου Δημητρίου μέχρι τη ζωντάνια των ανθρώπων του Πολιτιστικού Συλλόγου και την αισθητική του Rooster Retreat. Αυτό το χωριό της Αλμοπίας απέδειξε ότι η Πέλα έχει ανεξάγκλητους θησαυρούς. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά όλους τους κατοίκους για τη ζεστή φιλοξενία τους. Αν σας άρεσε αυτό το διπορικό, μην ξεχάσετε να κάνετε like σε αυτό το βίντεο στο YouTube και εγγραφή στο κανάλι μας για να ανακαλύψουμε μαζί την υπόλοιπη Πέλα και όχι μόνο. Γράψτε μας στα σχόλια, έχετε επισκεφθεί την Ξιφιανή? Ραντεβού στην επόμενη απόδραση. Μέχρι τότε να ταξιδεύετε!